Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Το ακαδημαϊκό τέταρτο ήδη το έχουμε εξαντλήσει, οπότε τα 15 λεπτά τα περάσαμε. Έρχονται κόσμος ακόμα, αλλά θα ξεκινήσω εγώ. Είμαι ο Τάσο Κυριακίδης, ο Γενικός Διευθυντής της ΒΙΟΖΟΚΑΤ. Δίπλα μου είναι ο Αλέξανδρος Τριανταφύλλου, ιδιοκτήτης της εταιρείας. Περιμένω και τον πατέρα του σε λίγο. Έρχεται ο κύριος Δημήτρης Τριανταφύλλου. Δίπλα μου από εδώ είναι ο ομιλητής μας, ο κύριος Μασούνταουν, και ο τεχνικός διευθυντής μας, ο Γιώργος Πέτρογλου. Είμαστε όλοι εδώ και χαρούμενοι που σας έχουμε μαζί μας για μια ακόμα φορά. Ευτυχώς η ζωοτεχνία πάει καλά. Ο κόσμος την αγκάλιασε ξανά γιατί θέλει να επαναφέρει τη ζωή του πίσω. Απλά δεν θέλω να μακρηγορήσω, να πω ότι στην προσπάθεια της εταιρείας ΒΙΟΖΟΚΑΤ, η οποία είναι από το 1966 κοντά στο κτηνοτρόφο, κάναμε μια μεγάλη προσπάθεια στην αιγοπροβατοτροφία, προσπαθώντας να κάνουμε προϊόντα τα οποία να βοηθήσουν να αναπτυχθεί με υγιή τρόπο η προβατοτροφία. Δηλαδή να έχουμε υγιή ζώα, τα οποία όμως να μπορούν να παράγουν και περισσότερο γάλα από το κανονικό. Γι' αυτό ζητήσαμε τη βοήθεια της γαλλικής τεχνογνωσίας. Φυσικά έχουμε και συνεργασία με το Πανεπιστήμιο εδώ πέρα και το Πανεπιστήμιο συνεργάζεται και μας δίνει τα φώτα του. Αλλά υπάρχει η περιοχή του Λακών, η οποία μπόρεσε και πήρε ένα ζώο το οποίο έβγαζε 50 λίτρα γάλα και το έκανε 500 λίτρα μέσα σε κάποια χρόνια, με γενετικό τρόπο, αλλά και με διατροφή. Η εμπειρία αυτή που υπάρχει, ένας από τους πρωτεργάτες αυτής της δουλειάς είναι και ο σημερινός μας ομιλητής, ο κύριος Μασούνταουν, που είναι δίπλα μας, ο οποίος είναι και εφευρέτης κάποιων φυτικών προϊόντων, τα οποία βοηθάνε να μπορείς να κάνει το ζώο καλύτερη εκμετάλλευση των τροφών. Δεν είναι λοιπόν τα πάντα μόνο απλά μια εταιρεία ζωοτροφών, δεν είναι η δουλειά της μόνο να ανακατεύει σιτηρά, αλλά πρέπει να μεταφέρει και την επιστημονική γνώση για να μπορέσει αυτό το πράγμα να είναι προς όφελος του κτηνοτρόφου. Γιατί εάν ο κτηνοτρόφος δεν βγάλει το ψωμί του, θα αφήσει τη δουλειά και δεν θα έχουμε δουλειά κανένας. Άρα πρέπει να προσέξουμε τον κτηνοτρόφο. Πρέπει ο κτηνοτρόφος να είναι το κέντρο, έτσι, και φυσικά ο κτηνοτρόφος προσέχει τα ζώα του. Για να μπορέσει και αυτός να ζήσει, πρέπει να έχει ένα κοπάδι το οποίο να κάνει τη δουλειά. Άρα και ο τυροκόμος επίσης θέλει να πάρει ένα γάλα το οποίο να μπορεί να βγάζει τυρί, γιατί αυτό πουλάμε στην τελική και το γιαούρτι, αλλά πρώτα απ' όλα είναι η φέτα, το εθνικό μας προϊόν. Άρα πρέπει να του δώσουμε και ένα καλό γάλα για που να μπορεί να βγάλει τυρί. Όλα αυτά είναι ένα οικοσύστημα το οποίο με ένα κάποιο τρόπο το αγνοούμε πολλές φορές. Στη σημερινή λοιπόν ομιλία του κυρίου Μασούνταουν θα μπορέσουμε να δώσουμε πρακτικές συμβουλές, οι οποίες έχει προσφερθεί ο ίδιος, γιατί αγαπάει την Ελλάδα, είναι φιλέλληνας, να το μεταδώσουμε το μήνυμα σε περισσότερες περιοχές. Αυτά τα 3 ειδικά προϊόντα τα οποία έχει παράξει στη Γαλλία και μας τα δίνει τα φυτικά προϊόντα, τα έχουμε σωματώσει μέσα στις τροφές, έχουμε ξεκινήσει την συνεργασία πριν 5 χρόνια. Ο ίδιος έχει μια εταιρεία η οποία εξάγει σε 50 χώρες, δίνει σε 150 εργοστάσια σε αυτές τις χώρες και σε 50 εργοστάσια στη Γαλλία, τα οποία βγάζουν χιλιάδες τόνους τροφής. Αυτά, μαζί με την εμπειρία που είναι συσσωρευμένη επί τόσα χρόνια, θα προσπαθήσουμε να τη μεταφέρουμε και να γίνει και μια συζήτηση, αφού τον έχουμε εδώ μαζί μας, και στη συνέχεια να μπορέσουμε να δούμε αν μπορέσουμε αυτά να τα εφαρμόσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο στις φάρμες μας. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και καλώ τον κύριο Μασούνταουν να κάνει την ομιλία του. Okay. Thank you very much. If I didn't understand a lot of things of what you speak about. Welcome everyone. Believe me, I'm really very happy to be with you today. And today I want to try to share with you
it's a kind of experience, okay, on how about the feeding and the management of high-yielding dairy and sheep herd, okay? Καλησπέρα σας. Χαίρετε που είναι εδώ, που είναι μαζί μας, εδώ στην Ελλάδα, με τους κτηνοτρόφους. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα πρόβατα υψηλής γαλακτοπαραγωγής, τη διαχείρισή τους και φυσικά τη διατροφή τους. So, first of all, only a few words about the company. So we are a company composed of a team of engineers and vets, highly specialized in animal nutrition. So our main job is the animal nutrition. Λίγα λόγια πρώτα απ' όλα για την εταιρεία μας. Η εταιρεία... Δεν ξέρω γιατί. Ίσως εκεί να έφυγε κάτι. Yeah. Okay. Don't touch it again. Okay. Okay. Yeah. Η εταιρεία αποτελείται από μια ομάδα γεωπόνων, κτηνιάτρων, είναι επιστήμονες ειδικοί στη διατροφή των ζώων. So we're working with feed industry, so with feed manufacturers, with integrators, with the big farmers. So the end client for us is you. Okay? Οι συνεργασίες μας είναι με βιομηχανίες, με κάθετες μονάδες σε όλο τον κόσμο, τους αριθμούς ο κ. Κυριακίδης τους ανέφερε, αλλά η δουλειά μας είναι η υποστήριξη των κτηνοτρόφων, ο κύριος στόχος μας. And we're providing a lot of services for the feed manufacturers, mainly the feed formulations, research and development, all kinds of expertises, audits in farms, and so on and so on. Οι παροχές που κάνουμε είναι πολλές για τα εργοστάσια των ζωοτροφών, αλλά και για τους κτηνοτρόφους, τους τελικούς πελάτες μας. Είναι πρώτα απ' όλα είναι οι συνθέσεις των σιτηρεσιών, το τμήμα έρευνας και ανάπτυξης, έχουν δικό τους εργαστήριο για εξειδικευμένες αναλύσεις και έχουν και την κτηνιατρική υποστήριξη, τη βοήθεια για κτηνιατρικά θέματα. We don't sell feed, but we sell premixes and feed additives, okay? We don't sell the complete feed. We sell only the 2 kilos or 3 kilos per ton, what we call premixes, vitamins, trace minerals, and feed additives. Δεν πουλάμε πλήρεις τροφές. Εμείς προμηθεύουμε με προμείγματα βιταμινών και εχνοστοιχείων, ένα μεγάλο μέρος της δουλειά μας. Η καινοτομία μας είναι τα προσθετικά ζωοτροφών, τα feed additives, καθώς και ισορροπιστές ανόργανων στοιχείων, βιταμινών και εχνοστοιχείων. So, only to finish with the company, we are highly specialized in small ruminants, so in sheep and goats, and we spend up to 50% of our time in the farm. Ανακεφαλαιώνοντας, είμαστε μια εταιρεία με μεγάλη εμπειρία στα μικρά μυρικαστικά. Ο σκοπός μας είναι να σπαταλάμε τουλάχιστον το 50% του χρόνου μας δίπλα στον κτηνοτρόφο μέσα στη μονάδα, για να δίνουμε εξειδικευμένες λύσεις. Okay, so today we will speak about the feeding and the management and some important points, some fundamentals about the management, okay? So some practice aspects and focusing mainly on the feed efficiency. So how to help the animal to transform the dry matter intake to milk. Η παρουσίαση χωρίζεται σε δύο κομμάτια, είναι διατροφή και διαχείριση. Τι σημαίνει διατροφή? Η εστίαση της παρουσίασης είναι στην αξιοποίηση της τροφής. Να έχουμε όσο το δυνατόν καλύτερη διατροφή, πιο ισορροπημένη και πιο δυνατή διατροφή, με βασικό στόχο το μέγιστο της απόδοσης σε γάλα ανά κιλό καταναλυσκόμενης ξηράς ουσίας. Και στο κομμάτι της διαχείρισης θα έχουμε κάποιες συστάσεις βελτίωσης, έτσι ώστε να έχουμε το άριστο αποτέλεσμα από άποψη διαχείρισης. So, if we speak about the first target, what is your first target? We can speak, I think, easily that the first target is to increase profit. I think so, okay? So, what we can speak, when we speak about profit, for me, this is how
we have to put your animal, your plant of profit in a good conditions in order really to optimize their results. So you have the animal in the center of our ideas. Όσον αφορά την προσέγγιση της παρουσίασης, ποιος είναι ο πραγματικός στόχος, τι θέλουμε, αύξηση κερδοφορίας, αλλά πώς. Αυτό είναι δίνοντας το καλύτερο δυνατό στα ζώα, την καλύτερη τροφή, την πλέον ισορροπημένη τροφή, έτσι ώστε να παράξουν όσο το δυνατόν περισσότερο, βελτίωση δηλαδή των αποδόσεων. So when we speak about, we can speak, ask the question, how? So first of all, by providing a good health care on the animal. So before we speak in nutrition, we have to speak the sanitary aspects around the animal. Ένας κύριος παράγοντας στην ερώτηση πώς να έχουμε αύξηση κερδοφορίας είναι η υγιεινή φροντίδα, η υγιεινή κατάσταση που έχει ο στάβλος. We can speak again about a good housing conditions, καλές συνθήκες σταυλισμού, a well-balanced and generous ration, το ισορροπημένο, το έχετε ακούσει πολλές φορές, βάζει και την λέξη πλούσιο, γιατί τα ζώα, τα υψηλοπαραγωγά τα οποία μας ενδιαφέρουν σήμερα, πρέπει να ισορροπηθεί το συντηρέσιο όσο δυνατόν πιο υψηλά, δηλαδή μεγαλύτερες αποδόσεις. And a good management in the same time. Okay? Και φυσικά τη διαχείριση που θα πούμε αρκετά πράγματα για αυτή. So, I want to give you an example about the feed efficiency. What does it mean exactly? The feed efficiency is the ratio between total dry matter intake over the total milk produced by the animal. Τι είναι το feed efficiency? Είναι η εκμετάλλευση της τροφής. Είναι η πράξη που κάνουμε, ο λόγος της ολικής κατανάλωσης, του πόσο θα φάει, διά του παραγόμενου γάλακτος, του στάνταρ παραγόμενου, δηλαδή με συγκεκριμένο λίπος και πρωτεΐνη όταν γίνει αναγωγή. Το αποτέλεσμα αυτό είναι η εκμετάλλευση της τροφής, που φυσικά όσο μικρότερη, τόσο καλύτερα είναι. Δηλαδή, τόσο λιγότερη ξηρά ουσία θέλει το ζώο ανά λίτρο παραγόμενου γάλατος. One example. I want to take two animals, two ewes. One of them consumed 3.2 kilos of dry matter intake, and the second one 3.8 kilos. Ένα παράδειγμα όπου ένα ζώο στη μια περίπτωση καταναλώνει 3,2 κιλά ξηράς ουσίας και στη δεύτερη περίπτωση 3,8. The first one produced 2.5 kilos of milk, and the second one 3.5. Φυσικά οι παραγωγές θα είναι ανάλογες, 2,5 κιλά στην πρώτη περίπτωση, 3,5 στη δεύτερη. So the feed efficiency for the first animal is 1.3, and for the second one is 1.10 or 1.09. Ο συντελεστής εκμετάλλευσης τροφής στην πρώτη περίπτωση είναι 1,3, δηλαδή η διαίρεση του 3,2 δια του 2,5. Στη δεύτερη περίπτωση, αν κάνουμε τη διαίρεση 3,8 δια 3,5, είναι 1,9. Μικρότερο, καλύτερη απόδοση. So this animal consume 1.09 kilo of dry matter intake per kilo of milk produced. This is what does it mean. One consumed. Yeah. This what anyone could use? So this animal, I'm saying, consume 1.10 kilo. Αυτό που ακριβώς που είπαμε, η εκμετάλλευση τροφής είναι καλύτερη εδώ. Χρειάζεται μόνο 1,09 σε σύγκριση με το πρώτο ζώο για να παράξει 1 λίτρο γάλα. Ακριβώς, ναι. Okay. If we speak a little bit about the economical aspect. Το ίδιο ακριβώς παράδειγμα με τα δύο αυτά ζώα σε οικονομικό επίπεδο. Τι σημαίνει αν το δούμε οικονομικά? Please take it as an example. George. Okay. It is an example. So in the first case, the total mixed ration, the cost of the ration is 1.3 euros per day, and in the second case, 1.61 euro per animal and per day. Το πρώτο ζώο μας στοιχίζει 1,3 ευρώ η διατροφή του, το δεύτερο 1,61.
So if we take the price of the milk at around 1.5 euros per kilo for both system, in the both system, με τιμή του γάλακτος σήμερα με μια μέση τιμή στο 1,5 ευρώ ανά κιλό, the first animal, the gain, the return over investment, the gain over the nutritional aspect, for the first animal, your gain is 2.45 euros, and for the second animal, 3.64 euros. Το πρώτο ζώο, η τροφή η απόδοση του μείον την τροφή, το καθαρό κέρδος, το profit είναι 2,45 ευρώ. Στη δεύτερη περίπτωση είναι 3,64 ευρώ. So, it is really, believe me, it is highly known that the more performant animals, maybe they consume a lot, the cost of the rations is maybe a little bit more expensive, but this is these animals are the most beneficial animals in the herd. Συνεπώς θέλουμε όσο το δυνατόν υψηλότερη παραγωγή, να γνωρίζουμε εκ των προτέρων ότι θα φάνε περισσότερο, θα κοστίσει περισσότερο η διατροφή τους, αλλά το κέρδος θα είναι πολλαπλάσιο από την τιμή του γάλακτος, από την παραγωγή και την απόδοση. Okay? So, what about, I want to enter to some technical aspects. If we take, for example, the composition of the milk, okay? So, the milk, you know it very well. There is the water, lactose, sugar, fat, protein, minerals, classic. Τι είναι το γάλα, τώρα μια χημική ανάλυση από τι αποτελείται το γάλα. Αποτελείται από νερό, το μεγαλύτερο κομμάτι, και μετά είναι λακτόζη, λίπος, πρωτεΐνη και ανόργανα στοιχεία. If we take an animal who produce, a ewes, for example, who produce 4 kilos per day, okay? 4 liters per day, excuse me. So this animal export in the milk, look, all these quantities of lactose, fat, so it export 280 grams of fat in the milk per day, which is really completely huge. Τι παράγει ένα ζώο όταν παράγει 4 λίτρα. Στην ουσία παράγει 3,3 λίτρα νερό και όλα τα υπόλοιπα είναι η λακτόζη, λίπος, πρωτεΐνη και ανόργανα, με συμμετοχή 45 γραμμάρια ανά λίτρο, έχουμε 180 γραμμάρια λακτόζης κτλ. Βλέπετε τους αριθμούς του τι πραγματικά σημαίνει 4 λίτρα για μια προβατίνα. Even for the protein, it's a really very big quantity, okay? Ακόμα και η πρωτεΐνη, το ποσοστό της είναι αυτό, τα 220 γραμμάρια. If we compare the ewes to goats, for the same quantity of milk produced per day, a goat, it exports less fat because the level of fat in the milk of goats, it's completely less in comparison to the ewe, okay? Πάμε τώρα σε μία αίγα, η οποία παράγει και αυτή 4 λίτρα. Έχουμε ένα τελείως διαφορετικό προφίλ. Τα 3,5 λίτρα είναι νερό και από εκεί και πέρα η λακτόζη είναι ακριβώς η ίδια. Το λίπος πολύ λιγότερο, στο μισό βλέπετε. Η πρωτεΐνη είναι αρκετά λιγότερη και ανόργανα και αυτά μένουν σταθερά. What does it mean exactly? It means that these two animals, the compositions of these two milk, okay? One of them is a milk which is very high energetic milk for the ewes, and for the second one is less energetic. Τι σημαίνει τώρα, όλα αυτά που είδαμε σημαίνουν ότι το γάλα της προβατίνας είναι τελείως διαφορετικό, είναι πολύ πιο ενεργειακό. 1 κιλό γάλατος πρόβιου έχει ενέργεια 1100 θερμίδες, 1 κιλό γάλα αίγας έχει 700. Είναι πολύ πιο ενεργειακό το γάλα της προβατίνας, σύμφωνα με αυτή την ανάλυση. So we need all these information before to do ration, okay? So please don't confuse between ewes and goats. Χρειαζόμαστε όλη αυτή την πληροφορία κατά την κατάρτιση των εισιτηρήσεων. A ewe, it's not a goat, okay? And vice versa. Η προβατίνα δεν είναι αίγα, θέλει διαφορετική αντιμετώπιση στα εισιτηρήσεων. We don't have the same need when we formulate rations for these both animals, okay? Is it okay, George? Okay. Yeah. So in the same time,
When we look again onto the composition of the milk, the lactoses, we consider today that the lactoses, it's a very constant value. Οι τιμές που δώσαμε πριν, γνωρίζουμε ότι κάποια πράγματα όπως η λακτόζη έχουν σταθερή τιμή όσο και να επέμβουμε στο σιτηρέσιο. Η λακτόζη θα είναι πάντα στα ποσοστά που θα είναι, οι οποίοι είδαμε προηγουμένως. So the fat can vary really considerably, the protein also, but the lactoses, it's still very constant. Μπορούμε να επηρεάσουμε κατά πολύ και με πολλούς τρόπους τη λιποπεριεκτικότητα, μπορούμε να επηρεάσουμε το ποσοστό πρωτεΐνης σε λιγότερο βαθμό, η λακτόζη πάντα θα είναι σταθερή. So when we do rations, the first limiting factor in order really to help animal to manufacture milk, believe me, it's the lactoses. So it is the level of energy in the rations. Οπότε, ο πρώτος παράγοντας όταν καταρτίζουμε σιτηρέσια για αιγοπρόβατα, ο πρώτος περιοριστικός παράγοντας για την παραγωγή γάλακτος είναι η λακτόζη ή συνεπώς η ενέργεια, το ενεργειακό περιεχόμενο του σιτηρεσιού. So it is a big priority really to put a minimum level of energy in the ration in order really to cover the need of lactose, of glucose in the blood and the lactose in the milk. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε εξισορροπήσει στην ενέργεια, να έχουμε το minimum των απαιτήσεων, ώστε να παρέχουμε τη γλυκόζη στο αίμα και στη συνέχεια τη λακτόζη στο γάλα. Okay, so only to be more rapid, what we can say that the lactose is really the first limiting factor to produce milk. One. Το πρώτο που είδαμε, η λακτόζη είναι ο πρώτος περιοριστικός παράγοντας. Okay. Okay, so more the animal is high, it produces more it becomes difficult to cover its need on energy. Okay? Όσο το ζώο ανεβαίνει στην παραγωγή, τόσο πιο δύσκολο γίνεται να καλύψουμε τις ενεργειακές του ανάγκες. And this factor, this parameter, so the energy need becomes more difficult in the period of heat stress. And I know that in Greece, in the summer period, there is a lot of heat stress in your country. Και αυτή η κατάσταση επιδεινώνεται και τις περιόδους του καύσωνα, του heat stress όπως το λέμε για τα ζώα, του stress που περνάνε λόγω της υψηλής θερμοκρασίας. Αυτή η κατάσταση της έλλειψης ενέργειας επιδεινώνεται ακόμα περισσότερο. Okay. So, the road of the milk. I want to speak about how the animal manufactured milk only in 4 points. What are the most important points in order really to help the animal to manufacture milk? Θα μας παρουσιάσει το δρόμο του γάλατος, όπως το ονομάζει εντός εισαγωγικών. Στην ουσία, τα 4 βήματα που ένα πρόβατο ή μια αίγα, τα 4 σημεία στα οποία είναι απαραίτητα να προσέξουμε ώστε να έχουμε τις καλύτερες αποδόσεις που γίνεται η παραγωγή του γάλατος. Okay, so I want to speak about the ration. Θα μιλήσουμε για το σιτηρέσιο. I want to speak about the rumen function. Το δεύτερο σημείο είναι η μεγάλη κοιλία. The health of the liver. Η υγεία του ύπατος. And the health of the mammal. Και η υγιεινή κατάσταση στο μαστό. Okay. If we speak about the ration, the composition of the ration, we can speak about that in one ration there is 4. Okay? Εδώ βλέπετε αυτή την παράδοξη πρόταση, την οποία όμως θα αναφερθεί εκτενέστερα στην πορεία, ότι σε ένα σιτηρέσιο υπάρχουν στην ουσία 4 σιτηρέσια. So, what does it mean exactly? Τι ακριβώς σημαίνει? Yeah, there is the calculated ration, so the ration of your nutritionist, of your technician. Το πρώτο σιτηρέσιο από τα 4 είναι το σιτηρέσιο που υπολογίζουμε. Αυτό που ο διατροφολόγος, ο κτηνίατρος, ο υπεύθυνος για τα σιτηρέσια καταρτίζει. We have the ration you prepared. Δεύτερο είναι το σιτηρέσιο που χορηγούμε, που εσείς ετοιμάζετε και χορηγείτε στα ζώα.
the ration how the animal consume. Το τρίτο είναι το σιτηρέσιο που καταναλώνεται, αυτό που πραγματικά τρώνε τα ζώα. And the fourth ration is the assimilated ration by the animal. Και το τέταρτο είναι τι πραγματικά αφομοιώνεται από το ζώο, τι πραγματικά τρέφει το ζώο από αυτό που τρώει. Okay? So, if we speak about the calculated rations, it is really very important to give to your nutritionist all the criteria he needs in order to calculate a good ration. Λίγα λόγια για τα 4 αυτά σιτηρέσια, έτσι ώστε να μην υπάρχουν οι απώλειες από το ένα στο άλλο. Είναι πρώτον το σιτηρέσιο που υπολογίζουμε. Πρέπει να λάβουμε υπόψη το σωματικό βάρος, ποια είναι η παραγωγή, ποια είναι τα ποιοτικά χαρακτηριστικά, η σύνθεση του γάλατος, το στάδιο της παραγωγής. So we need this ration, and please consider it as a theoretical ration. Είναι πολύ σημαντικό αυτό το σιτηρέσιο, αλλά προς το παρόν θεωρήστε το ως το θεωρητικό σιτηρέσιο. So here we need to define the quantities and the qualities of feed to offer to the animal. Okay? Πρέπει να προσδιορίσουμε όσο γίνεται ακριβέστερα την ποιότητα και τη διαθεσιμότητα των ζωοτροφών. Yeah. So, as we spoke about the energy level, I want to be more precise, really, because for me it's really completely important. Josh. Θα μιλήσουμε για την ολική ενέργεια του σιτηρεσίου. Θεωρεί ότι είναι το πιο σημαντικό πράγμα στην διατροφή, στην παραγωγή γάλακτος. In the ration, there is carbohydrates, there is energy coming from starch, from grains, from forages, from NDF. Η ενέργεια προέρχεται από τους υδατάνθρακες, NDF, άμυλο κτλ, καρπί. There is lipid, protein and minerals. Από το λίπος, την πρωτεΐνη, καθώς και από ανόργανα. If we take the percentage of implication of each criteria, there is up to 74% of the total energy is coming from carbohydrates. Οι υδατάνθρακες, το πρώτο κλάσμα αυτής της αλληλουχίας, μας δίνει το 74% της ενέργειας. Το λίπος βλέπετε μόνο το 5%. Perfect. If we take an example for an animal consuming 3.2 kilos of dry matter intake per day, ένα ζώο που καταναλώνει 3,2 κιλά ξηράς ουσίας την ημέρα, βλέπετε το προφίλ της ενεργειακής παροχής που προσφέρουμε. so he's consuming all these quantities of kilocalorie. Στην ουσία καταναλώνει αυτές τις ποσότητες των θερμίδων. What we can say, only to insist really, to emphasize on the criteria that carbohydrates are the more implicated in the rations in terms of energy supplies. Όπως βλέπετε εδώ, θεωρείται φυσικά ότι το λίπος είναι η κυριότερη πηγή ενέργειας, γιατί είναι πολύ πιο ενεργειακό από όλα τα άλλα, αλλά σε ένα σιτηρέσιο οι υδατάνθρακες καλύπτουν, προσφέρουν 6 φορές περισσότερο την ενέργεια που προσφέρει το λίπος. And it is not, don't look only to the level of lipid, the level of fat in the ration. Look before to the carbohydrate level. Συνεπώς, κάτι το οποίο όμως δεν μπορείτε να το έχετε και εσείς ιδίως στα έτοιμα σιτηρέσια, καμιά ετικέτα δεν το δηλώνει, είναι το ποσοστό των υδατανθράκων. Μην κοιτάτε μόνο πόσο λίπος έχει για να τη χαρακτηρίσετε μια τροφή ενεργειακά, αλλά πρέπει να γνωρίζετε και το ποσοστό των υδατανθράκων, δηλαδή κυρίως των καρπών που συμμετέχουν. So, if we look to the ration you are preparing, okay? First of all, we have to control, we have to check if the quantities served correspond to the quantity prepared on the computer. Το δεύτερο σιτηρέσιο που εξετάζουμε είναι το σιτηρέσιο που χορηγούμε, αυτό που ετοιμάζουμε. Ένας λόγος που μπορούμε να έχουμε διαφοροποίηση είναι ταΐζουμε τις ίδιες ποσότητες με αυτό που μας έδωσε στο χαρτί ο διατροφολόγος μας, με τη συνταγή που μας έδωσε. Ζυγίζουμε καλά και όπως πρέπει τις ποσότητες. Yeah. So I believe that some variations from one day to another day
in the tank in your production, it could be a variations in the, because we don't respect a lot the quantities we calculate theoretically by the nutritionists. Επιμένει αρκετά στην ποσότητα, πιστεύει, θεωρεί λόγω της εμπειρίας του ότι όταν έχουμε μεγάλα σκαμπανεβάσματα ημερήσια, δηλαδή περισσότερο γάλα τη μια μέρα, αρκετά λιγότερο την επόμενη, να ξανανεβαίνει τη μεθεπόμενη κτλ. Αυτό κυρίως οφείλεται σε λάθος ποσότητες χορήγησης. Δεν ζυγίζουμε ακριβώς αυτά που πρέπει. Also in the served ration, okay, we can check in the same time all these parameters, mainly focused on the quality of the preparation, the homogeneity of nutrients and raw materials inside the TMR, which is really completely important in order to prevent a sorting by the animal. Ο τρόπος χορήγησης είναι πολύ σημαντικό, έτσι ώστε να έχουμε ομοιόμορφη κατανάλωση, να χορηγούμε ακριβώς αυτό που έχουμε σαν θεωρητικό συντηρέσιο, όπως το είπαμε. Okay. What about the third ration? So the ration which is consumed by the animal, okay? Το τρίτο είναι το συντηρέσιο που πραγματικά τρώνε τα ζώα. Τι καταναλώνουν τα ζώα. So here we have to check again that if the calculated and the served ration is completely consumed by the animal. Okay? Πρέπει να δούμε αν το συντηρέσιο που χορηγούμε καταναλώνεται πλήρως. Και ο λόγος που μπορούμε να επηρεάσουμε αυτό είναι η ελκυστικότητα. Αν υπάρχει άρνηση, αν υπάρχει διαχωρισμός, σημαίνει ότι δεν έχουμε ομοιόμορφη κατανάλωση. So, if the total ration is really palatable, if it is consumed with a certain homogeneity, if there is a sorting, if there is a lot of refusal, and so on and so on. Okay. It's okay? Okay, για την ελκυστικότητα. So the main idea in this paper is to check if really all the conditions are met to encourage or to boost the dry matter intake by the animals, which is really the first criteria to produce milk. Ένας άλλος σπουδαίος λόγος για την κατανάλωση, έτσι ακριβώς το θέλουμε, αν εξασφαλίζουμε στο ζώο τις ιδανικές συνθήκες ώστε να τρώνε κατά βούληση, να τρώνε όλη την ποσότητα. Okay, and in the end, we have to speak about what about the assimilated ration. So, if all the nutrients we are putting in the rations meet the requirements of the animal. Και το τελευταίο είναι τι πραγματικά αφομοιώνει το ζώο, αν αυτά που δώσαμε είναι αυτά που πραγματικά θέλει το ζώο και αν είναι αυτά που μπορεί να τα αξιοποιήσει πράγματι το ζώο για να παράξει. This step is really completely very important because this is the last step before the production. And if we have a kind of lack in production, for example, or lack in body weight, or lack in quality of the milk, okay, the animal he show it really rapidly, and he show it really very rapidly, okay. Θεωρεί το συγκεκριμένο σημείο πολύ σημαντικό, να είναι όσο το δυνατόν καλύτερα αφομοιώσιμο το συντηρέσιο. Τα ζώα, μας μιλάνε εντός εισαγωγικών πολύ γρήγορα, αν έχουμε πτώση στην ποσότητα, αν έχουμε διακυμάνσεις, αν έχουμε μείωση σε ποιοτικά χαρακτηριστικά, όλα αυτά είναι σημεία τα οποία πρέπει να παρέμβουμε στο συντηρέσιο. Here we finish. Και αν έχουμε αδυνάτισμα, συγγνώμη για τη θρεπτική κατάσταση που αναφέρετε, και φυσικά τα ζώα μας αδυνατίζουν. Okay, so here we finish the first point, which was really okay, we keep the same in English, the TMR or the ration, and we go to the next step, which is the rumen. The rumen, it's a compartment. It's a very important compartment in order to transform the ration, and we speak a lot about. Before to feed the animal, we have to feed the microbiota and the rumen. Ο τίτλος είναι πολύ χαρακτηριστικός όταν μιλάμε για το τι είναι η μεγάλη κοιλία. Πριν ταΐσουμε το ζώο, πρέπει να ταΐσουμε τη μεγάλη κοιλία. Πρέπει να έχουμε όσο το δυνατόν καλύτερες, ιδανικότερες συνθήκες για αποτελεσματικότερο μυριασμό. Why we focus on the rumen? Because the rumen
produce energy? Because the rumen produce protein. Γιατί επιμένουμε στη μεγάλη κοιλία και στον σωστό μερικασμό. Η μεγάλη κοιλία προμηθεύει ενέργεια μέσω των πτυτικών λιπαρών οξέων και μικροβιακή πρωτεΐνη. Because the rumen is highly involved in the digestibility of the fiber of your forages. Ο μυρικασμός είναι η διαδικασία που συμμετέχει κατά 100%, είναι το σημείο όπου πέπτονται οι κυταρίνες. And the feed efficiency too. Επηρεάζει πάρα πολύ την εκμετάλλευση τροφής όπως την είδαμε. And third, the rumen is highly implicated in your profit system. Why? Because if the rumen function very well, we consider that the rumen can produce up to 2 liters via the energy, via the protein, up to 2 liters per day of milk, of course. Ο σωστός μυρικασμός, η καλή λειτουργία της μεγάλης κοιλίας, η άριστη όπως θα το λέγαμε, μπορεί να καλύψει τις ανάγκες του ζώου για 2 ίσως και περισσότερα λίτρα γάλατος ανά ημέρα. Okay? One major negative point about the rumen is highly sensible to the pH variation, to acidosis. Okay? Ένα σημείο που πρέπει να προσέξουμε, που πρέπει να εξετάσουμε, είναι το pH της μεγάλης κοιλίας, που έχει άμεση επίδραση στην καλή λειτουργία του μυρικασμού. So, keep in mind, please, as a simple equation, that the rumen is highly implicated in the production of fat, lactoses, and the protein in the milk. Να έχετε στο μυαλό σας αυτή την εικόνα ότι η μεγάλη κοιλία εμπλέκεται και στην παραγωγή λίπους στο γάλα και στην ποσότητα μέσω της λακτόζης και στην πρωτεΐνη του γάλατος. When you have a problem about volume or quality of milk, the first things we are looking for is, of course, the quality of the ration, but the function of the rumen. Όταν έχετε μείωση στις αποδόσεις, όταν έχετε γενικότερα προβλήματα στην παραγωγή, ελέγξτε πρώτα την σωστή λειτουργία της μεγάλης κοιλίας. Okay, the third point. So we speak about the liver. As per the rumen, the liver, he produces energy. Το τρίτο σημείο του δρόμου που ακολουθούμε για την παραγωγή του γάλατος είναι το ύπαρ, το σηκώτη του ζώου, όπως και η μεγάλη κοιλία είναι υπεύθυνο για παροχή ενέργειας στο ζώο. He produces glucose and he produces fat. Παράγει πρόδρομες ουσίες της γλυκόζης από με μικρή σαλίσου σε 3 λιπαρά οξέα και αμινοξέα. And he produces fat coming from the fat mobilization. Okay? Και παράγει και λίπος μέσω του δρόμου μέσω της κινητοποίησης του λίπους από το λίπος από τα σωματικά αποθέματα. So, one of the main problem of the fat, so this is the first, it's around the first period of lactation. When we have a negative or a high deficit in energy in the ration. Παίζει σπουδαίο ρόλο ιδίως στην αρχή της γαλακτοπαραγωγής, όπου είναι μεγάλες οι απαιτήσεις ξαφνικά από την ξηρά περίοδο στη πικ της γαλακτοπαραγωγής. Είναι πολύ μεγάλες οι απαιτήσεις ενέργεια και συνήθως στη διατροφή έχουμε αρνητικό ενεργειακό ισοζύγιο ενέργειας. So in this case, we have a lot of mobilization and we can block the liver, the function of the liver. Έχουμε σε μεγάλο βαθμό με διάσπαση του λίπους από τα σωματικά αποθέματα και έχουμε δημιουργία εδώ και των σωμάτων. And in this case, we can have a drop in the immune system, in the production, in the quality of milk, and so on and so on. Οπότε μπορούμε να έχουμε μειωμένη ανοσία, μπορούμε να έχουμε λιγότερη όρεξη, να πέσει το γάλα και σε ποσότητα και σε ποιοτικά χαρακτηριστικά. Okay. For the fourth point, so we speak about the udder. Here I want to focus mainly about the sanitary problems or the sanitary issues around the udder, the quality
of the other. Yeah. And here we have more. We have to deal more with vets, with your vets, than with your nutritionists. Το τελευταίο σημείο είναι ο μαστός. Εδώ πρέπει να δώσουμε μεγάλη έμφαση στην υγιεινή κατάσταση στο μαστό. Το άρμαγμα, να απομονώνουμε τα άρρωστα το συντομότερο δυνατόν. You may continue. So it concerns mainly the milking hygiene in general, okay? And one of the nutritional aspects about the mammal, or about the udder, is when we have a kind of congestions of the udder, mainly related to a high level of protein or a high level of energy in the first period of lactation, for example, okay? Ένα πρόβλημα που συνήθως έχουμε είναι η υπερεμία του μαστού, κυρίως στην αρχή της γαλακτοπαραγωγής, όπου έχουμε απότομη αύξηση της πρωτεΐνης, έχουμε αρκετά πιο πρωτεϊνικά συντηρέσια και λόγω της έλλειψης ενέργειας μπορεί να έχουμε υπερεμία, συγκέντρωση πρωτεΐνης δηλαδή, και στο μαστό. I finished with the feeding, with the first chapter. I want to go to some example about the management, some simple criteria, practical criteria. Only, vas-y, George. Go. You may continue. You No, finish no, it's very important. Okay. Yeah. So I want to speak. So I finished the feeding around the TMR. Okay. Έχουμε τελειώσει για τη διατροφή, για το TMR και για το δρόμο του γάλακτος μέχρι τώρα. Only to conclude that, first of all, the energy level is really very important in the ration. Okay. Και ανακεφαλαιώνοντας, αυτό που θέλει να πει είναι δίνει μεγάλη σημασία στο επίπεδο της ενέργειας στα ζώα της γαλακτοπαραγωγής, στα συντηρέσια. But at the same time, all the parameters of the rations are highly correlated. Because when you increase the level of energy, you need to increase to balance the energy with protein. Η εξισορρόπηση όμως σημαίνει ότι ανεβάζοντας την ενέργεια πρέπει να εξισορροπήσεις σε όλα τα άλλα θρεπτικά στοιχεία, έτσι ώστε να μην υπάρχει έλλειψη, κυρίως πρωτεΐνη, αμινοξέα κτλ. If you increase the level of soluble energy or high fermentable energy, you have to increase the soluble protein in phase. Αν αυξήσεις την άμεσα διαθέσιμη ενέργεια, την εύκολα διασπάσιμη που τη χρησιμοποιεί αμέσως το ζώο, πρέπει παράλληλα να αυξήσεις και την άμεσα διαθέσιμη πρωτεΐνη. The protein level, it's a good parameters to valorize, to increase the digestibility of the protein, of the energy. Η παροχή αυτή της πρωτεΐνης είναι πολύ σημαντική για την αξιοποίηση της γρήγορα διαθέσιμης ενέργειας. So these two parameters are highly correlated. Okay? Αυτές οι δύο παράμετροι είναι πολύ στενά συνδεδεμένοι. Perfect. So some fundamentals about the management. I want to begin with the ration. Ορισμένα πράγματα τώρα για τη διαχείριση. Κάποιες βασικές αρχές στη διαχείριση, τις οποίες θα σας συστήσει προς να το εφαρμόσετε. So, when we advise to put, for example, 1 kilo of alfalfa hay in the TMR, okay, it's an example. Σας λέει ο διατροφολόγος ότι πρέπει να χορηγήσετε, για παράδειγμα, 1 κιλό σανομυδικής. So please pay attention to put every day 1 kilo, and not one day 500 grams and the next day 1.5 kilo. Δώστε σημασία ώστε όταν σας πει 1 κιλό να χορηγείτε 1 κιλό και κάθε μέρα να χορηγείτε 1 κιλό. Try to be in a complete compliance with the plan, the feeding plan, what your nutritionist proposed. Αυτό που πραγματικά κάνετε να συμμορφώνετε στη σύσταση του διατροφολόγου, στο πλάνο διατροφής. This variation could explain a lot of things in terms of variability of the production from day to another day. Διαφορετικά, όταν παρατηρείτε μεγάλη διακύμανση στο παραγόμενο γάλα, αυτό μπορεί να οφείλεται σε διαφοροποίηση των ποσοτήτων που δίνετε κάθε μέρα. Okay, 1, 2. What about the long fiber fractions in the ration? We can speak about the straw, for example.
I don't know if you are using straw. In France, we use straw for ewes and for goats. No problem for us. Θα μιλήσει τώρα για τις συνόδειες ουσίες, για τις χονδροειδείς ζωοτροφές, αλλά με έναν διαχωρισμό έτσι ώστε να τις διαχωρίσουμε στις ωφέλιμες όσον αφορά την παροχή κυταρίνης μεγάλου μήκους. So, the advantage of... με πρώτη χορήγηση, σαν top θεωρεί το καλό άχυρο. So the most important things with straw, this is a good buffer capacity. We can be sure that our animals will ruminate. Το καλό άχυρο σημαίνει υψηλό μερικασμό, σημαίνει μεγάλη έκρηση σιέλου, σημαίνει είναι τα ίδια πράγματα, δηλαδή ότι μερικάζει σωστά, έχει μεγάλη ρυθμιστική ικανότητα. If we speak about the alfalfa hay, which is a good compromise between protein, fiber and palatability. Ο σανός μυδικής, τον οποίο τον θεωρεί σαν μια πολύ καλή πηγή και κυταρίνης, αλλά και πρωτεΐνης, καθώς και χονδροειδή τροφή, η οποία είναι ελκτική, δηλαδή ανοίγει την όρεξη, δηλαδή θα τη φάνε σίγουρα, αλλά με το θέμα του διαχωρισμού των φύλων, των στελεχών, δηλαδή τα κοτσάνια να τα αφήσουν. I want to share with you an idea. When we offer the alfalfa hay on the feeders and not in the TMR, we have a kind of sorting. So the animals, first of all, they prefer to eat the leaves, and at the end of the day, they eat the fiber fraction. Όταν χορηγούμε μερίδες και όχι TMR, όχι δηλαδή ημερήσιο εισιτηρέσιο ανακατωμένο με οτιδήποτε πρέπει να φάνε την ημέρα, όταν έχουμε μερίδες στις ταΐστρες, τότε θα παρατηρήσουμε το πρωί να τρώνε τα φύλλα, που είναι πολύ πιο εύγευστα, πολύ πιο νόστιμα, και στο τέλος της ημέρας να καταναλώσουν τα κοτσάνια που έχουν μείνει από το σανομυδικής. Okay. So, only to finish with that, so when animals feed leaves or eat leaves, the leaves, there's a high concentration of protein in the leaves. So we have a kind of, we can damage completely the function of the rumen with a high peak of ammonia in the morning, and at the end of the day, we still have only the fiber fractions. Τι σημαίνει αυτό διατροφικά? Σημαίνει ότι τα φύλλα είναι πολύ πιο πλούσια σε πρωτεΐνη, χορηγούμε το πρωί μεγάλη ποσότητα πρωτεΐνης, πολύ περισσότερο από ό,τι χρειάζεται, είναι τεράστια η ποσότητα της αμμονίας που παράγεται, καταστρέφεται η λειτουργία της μεγάλης κοιλίας, ο μυρικασμός. We can use also some gramineous hay, which is very good for palatability because gramineous that contains a lot of sugars, but it is not for big values of buffer, okay? Μια άλλη πηγή χονδροειδών ζωοτροφών είναι ο σανός των αγροστοδών, δηλαδή ο σανός κρυθαριού, σταριού, βρώμης. Έχει μικρή ρυθμιστική ικανότητα και είναι πλούσιο σε σάχαρα. So, the take-home message about that is, please book the good quality forages for the most important period of lactation, so the first period of lactation. Κάποιες συμβουλές, όπως ο σανός μυδικής, ο οποίος είπαμε είναι η καλύτερη ποιότητα που μπορείτε να χορηγήσετε. Κρατήστε τον για την αρχή της παραγωγής, όπου είναι το πρώτο στάδιο της γαλακτοπαραγωγής, το περισσότερο γάλα. Second, try to work with two fodders, not only one. Μην έχετε μία χονδροειδή ζωοτροφή, να έχετε δύο, τουλάχιστον δύο. And if you put the long fiber in the TMR, don't wet a lot the fiber. Don't put a lot of water. I mean that there is a lot of farmers who put a lot of water in the TMR. So there is a reasonable quantity to respect. Και μια συμβουλή για το TMR, μην δίνετε στο TMR, μην προσθέτετε πολύ νερό, μην το κάνετε υγρή διατροφή. Υπάρχουν συναδελφοί σας οι οποίοι το παρακάνουν στην ποσότητα του νερού και αυτό καταστρέφει την ποιότητα των χονδροειδών. 3. The water. What about the water? If you want to produce milk, we need to give water. So this is the first component of the milk, okay? So the water,
must be clean, it must be available, and we have to check it from time to time around mainly bacteriological aspects. Το νερό, όπως είδατε στη διαφάνεια του τι είναι το γάλα, είναι κατά πολύ το πρώτο συστατικό, είναι ο πρώτος περιοριστικός παράγοντας για την παραγωγή του γάλατος. Τι πρέπει να προσέξετε? Καθαρό, να καθαρίζετε τις ποτίστρες. Να το έχετε διαθέσιμο παντού και κυρίως τον έλεγχο βακτήρια, χημική ανάλυση, δηλαδή τι μεταλλικά στοιχεία και pH έχει, καθώς και να ελέγχετε και τη ροή, αν είναι ικανή η ροή για να πιει το ζώο. Okay, what kind of drinker we prefer? The first one or the second one? It's not a question, but in general, we observe that when you put this kind of drinkers, okay, with more availability, with more accessibility to the animals, we have a better reaction, we have an improvement on the milk production per day in comparison to this one. Η ερώτηση που έκανε είναι τι να προτιμήσουμε, την πρώτη, την απλή ή την πολλαπλή ποτίστρα. Έδωσε και όλα στην απάντηση. Προτιμήστε, έχει βρεθεί ότι έχουμε παρατηρήσει ότι είναι προτιμότερη η δεύτερη όταν πηγαίνουν τα ζώα μαζικά και σε μεγάλη ποσότητα να πίνουν. And in order to finish, a ewes, for example, who produce 2.5 to 3 liters per day or of milk per day and consuming 3 kilos of dry matter intake, it can consume from 8 to 10 liters of water per day. Please consider this quantity as a minimum. And if we have in a period of heat stress, we can multiply this quantity by 20 to 40%. Δώστε σημασία στο νερό. Βλέπετε τους αριθμούς, τι σημαίνει για μια προβατίνα που παράγει 2,5 έως 3,2 λίτρα, που πόσο τροφή καταναλώνει και πόσο νερό αντίστοιχα χρειάζεται και στις περιόδους θερμικού στρες. Οι ανάγκες μπορούν να αυξηθούν και 20 έως 40% λόγω του καύσωνα. Another point about the density or sufficient places for all animals in the farm. Μιλήσαμε προηγουμένως για την πυκνότητα, να δούμε κάποια παραδείγματα. So the main idea is to have a sufficient place on the feeders. So when you distribute the rations, please think that we need to have at least for 90% of the animals have to eat in the same time. Δώστε προσοχή στο μήκος της ταΐστρας που θα έχει στη διάθεσή του το κάθε ζώο. You may continue. Yeah. The total picture. Okay. So if you look to this photos, for example, it was in the morning. There was the feeders are completely full, and there is minimum the same quantity of animals who are in the herd, and they are waiting. Αυτή είναι μια κακή εικόνα, γιατί βλέπετε μια ταΐστρα πλήρως καλυμμένη από ζώα και περίπου άλλα τόσα ζώα πίσω, τα οποία περιμένουν να φάνε ό,τι αφήσουν τα πρώτα. So here we can speak that really the greediest animals that will arrive immediately after the distribution of the ration. Τα πιο λέμαργα, ίσως και τα πιο δυνατά ζώα σε αυτή την περίπτωση θα πάνε να φάνε πρώτα. We have a phenomena of a sorting. Θα διαχωρίσουν τις καλύτερες ή τουλάχιστον τις πιο εύγευστες για αυτά ζωοτροφές. I'm not selling housing, I'm not selling drinkers, I'm sharing only experience. I prefer this kind of housing. When we distribute, for example, the rations, everybody comes at 90% and consumed in the same time. Βλέπετε εδώ μια εικόνα τελείως διαφορετική. Προτιμάει φυσικά αυτή την εικόνα σταυλισμού και ταΐσματος, όπου κάθε ζώο έχει αρκετό χώρο για να καταναλώσει, να φάει από την ταΐστρα. What about the salt in the ration? Can I put the salt in the TMR as a block in the feed? Okay. Το αλάτι μπορούμε να το βάλουμε, είναι το επόμενο στοιχείο που θα μιλήσει, είναι το αλάτι. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσει είτε στο TMR
είτε μέσα από πλάκες λήξεως ή στην τροφή, στην παραγωγή της τροφής. We know very well that the salt is very important for the palatability in general, for the rumen, for increasing water consumption, and at the same time to prevent heat stress. Το αλάτι, τα κύρια χαρακτηριστικά του είναι δίνει γευστικότητα πιο γρήγορα, πιο ελκυστικό θα είναι το σιτηρέσιο, βοηθάει στη λειτουργία της μεγάλης κοιλίας, αυξάνει την κατανάλωση του νερού που είπαμε πόσο σημαντικό είναι το ζώο να πιει άφθονο νερό και είναι πολύ σημαντικό για τις περίοδους του καύσωνα, για το περίοδο heat stress. I'm not engaged to distribute a lick block, but consider that there is a lot of variability every day in terms of consumption. We prefer to put it in the feed. It is more homogeneous. Οι πλάκες λήξεως μπορεί να δίνουν την ποσότητα που θέλουμε, αλλά υπάρχει μια τεράστια ημερήσια διακύμανση αναλόγως αν θα πάνε ή όχι να γλύψουν, ποια ζώα θα πάνε κτλ. Τι προτιμούμε μέσα στη τροφή είναι ο καλύτερος τρόπος διασποράς και χορήγησης. What about the milking or the milk curve at the first period of lactation? We have two different milk curve behavior. Έχουμε την γνωστή, την normal καμπύλη της γαλακτοπαραγωγής, όπου κάποιες μέρες μετά τη γέννηση έχουμε το peak και στη συνέχεια μια ομαλή πτώση. Αλλά έχουμε και δύο διαφορετικές τάσεις που όταν παρατηρούμε μπορεί να σημαίνουν διάφορα πράγματα. You may continue for the rest. So this is the normal curve, okay? We can have maybe a curve seems like that, a big peak, but a sudden fall immediately after the peak. Μπορεί να έχουμε αυτή τη μορφή όπου ναι μεν θα πιάσουμε το peak ίδιο με την normal καμπύλη, αλλά θα έχουμε μια απότομη πτώση, δηλαδή πολύ μικρή αιμονή, πρόβλημα στην αιμονή γαλακτοπαραγωγής. So this explains that we lack of energy in the ration. So we have to control the level of energy. Όταν η γαλακτοπαραγωγή μας ακολουθεί αυτήν την πράσινη καμπύλη, τότε ελέγξτε την ενέργεια. And another peak or another curve with no peak completely. Μια άλλη τάση της γαλακτοπαραγωγής είναι να μην φτάσει ποτέ στο peak. And in this case, there is a problem of protein. Στην κορύφωση. Ναι, peak φυσικά είναι η κορύφωση, απλώς είναι το... Έτσι το έχετε μάθει και εσείς όταν λέμε peak, συνήθως το συνδυάζουμε με την γαλακτοπαραγωγή. Peak of lactation. Να μην έχουμε κορύφωση στην δεύτερη περίπτωση. Σε αυτή την περίπτωση ελέγξτε το ποσοστό της πρωτεΐνης στην τροφή. So in this case, it's a problem of protein in the ration. Okay? Okay, perfect. So what we advise for all our farmers is to make the difference and to be reactive and to constitute a kind of a nutritional pharmacy in the farm. Σε όλα αυτά τα προβλήματα που ενδεχομένως να συναντήσετε τώρα ή στο μέλλον, κάντε τη διαφορά να έχετε έτοιμο ένα μικρό διατροφικό φαρμακείο. Είναι πολύ δόκιμος ο όρος, πολύ έξυπνος θα το έλεγα και θα το εξηγήσουμε παρακάτω. So, I'm thinking about nutritional product, one of them. I advise, okay, to have a small quantities of buffer. Because if you have, for example, for a period, something like a decrease in pH, an acidosis problem, you will make the difference by your reactivity. So you can act immediately, okay? Ένα από αυτά που θα μπορείτε να έχετε σε μικρή ποσότητα, γιατί ενδεχομένως να τα χρειαστείτε, είναι να έχετε buffer, ρυθμιστές οξύτητας. Να τους έχετε σε περίπτωση που παρατηρήσετε ξαφνικά πτώσεις γαλακτοπαραγωγής, οξεώσεις, να αντιδράσετε άμεσα, μην παραγγείλετε και την ώρα μέχρι να έρθουν. As well, we advise to have some quantities of clay because they have a very interesting reaction on some specific diarrhea. Στο τελευταίο κομμάτι από αυτά που αναφέρει είναι να έχετε αρχιλοπυρητικά μείγματα, δηλαδή ζεόλιθο, μπετονίτη, κάποια πράγματα τα οποία βοηθάνε στην πρόληψη διάρρειας. Αν παρατηρήσετε διάρρεια, είναι ένα άμεσο
μέτρο να πάρετε για να τη ρυθμίσετε. As well for monopropylene glycol in order to prevent ketosis for animals in the first period of lactation. Ένα άλλο προϊόν που μπορεί να έχετε μονοπροπυλενική γλυκόλη ως πηγή γλυκόζης αν έχετε προβλήματα κατά την αρχή της γαλακτοπαραγωγής. Okay? Okay. What about the milk fat and milk protein? This is a big problem. It's a worldwide problem. If we need really to boost the fat level and the protein level in the milk. Θα μιλήσουμε τώρα για ένα πράγμα ή μάλλον δύο τα οποία αφορούν πάρα πολύ. Εσάς είναι το λίπος και η πρωτεΐνη του γάλατος. Είναι κάποιοι προβληματισμοί που έχετε για το πώς θα το αυξήσουμε. This is what everyone look for, okay? So, in these cases, we have some recommendation to do. First of all, we need digestible fiber, like beet pulp, like hay. Στο κομμάτι, στο τεταρτημόριο που αυτή τη στιγμή βλέπετε να εξετάζουμε, είναι το καλύτερο σενάριο, το πώς να αυξήσουμε δηλαδή και το λίπος και την πρωτεΐνη του γάλατος. Αυτό μπορούμε να το πετύχουμε με πεπτή κυταρίνη, με άμυλο καλαμποκιού, με σωστή αναλογία ενέργειας και πρωτεΐνης που παρέχουμε στην μεγάλη κοιλιά. So, the quality of starch, we prefer in these cases the corn starch and not the barley. The quality of starch? The corn starch and not the barley starch, okay? Η ποιότητα του αμύλου. Προτιμάει εδώ, όπως αναφέρει, το άμυλο καλαμποκιού. And a very good ratio between energy and protein. What I mean by that, as I mentioned before, that for each equality of protein, we have to put the same equality of energy, or vice versa. Τι σημαίνει τώρα σωστή αναλογία ενέργειας προς πρωτεΐνης? Είναι αυτό που προηγουμένως είπε, ότι για κάθε κλάσμα ενέργειας που παρέχουμε, για κάθε μορφή, είτε γρήγορη είτε πιο αργής αποδέσμευσης, να παρέχουμε και το αντίστοιχο κλάσμα πρωτεΐνης. Here, between brackets, I want to speak about one component, we use it a lot in France, which is a complementary product, source of protein with soybean meal, which is the urea. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να μιλήσει για παράδειγμα για ένα προϊόν που το χρησιμοποιούμε κατά πολύ. Είναι πρωτεϊνούχο προϊόν, είναι δηλαδή προϊόν που παρέχει πρωτεΐνη στο ζώο. Είναι εξίσου σημαντικό με το σογιάλευρο ως πηγή πρωτεΐνης και είναι η κτηνοτροφική ουρία. The urea, it's a highly soluble protein form. When we put it for around 5 to 10 grams per day, it acts as a starter in the rumen, as a starter to the very good fermentation in the rumen, to valorize the digestibility, to increase the digestibility of fiber. Όταν τη χρησιμοποιούμε σε μια ποσότητα 5 με 10 γραμμάρια την ημέρα παροχή στο ζώο, αυτό είναι μια πολύ σημαντική πηγή αζότου, πρωτεΐνης, η οποία θα την εκμεταλλευτεί άμεσα για την αξιοποίηση κάποιων κλασμάτων κυταρίνης. Okay, so in the same case, we need some bypass forms coming from fat bypass and protein bypass. Για να εκμεταλλευτούμε όσο καλύτερα, να είμαστε σε το συγκεκριμένο τεταρτημόριο με υψηλό λίπος και υψηλή πρωτεΐνη, φυσικά θα έχετε ακούσει, αυτό φυσικά είναι χρήση bypass λίπους και bypass πρωτεϊνών. Okay, so this is the most important things we put in place in order to boost the fat and the protein in the milk. Okay? Ανοίγοντας περισσότερο τον κύκλο και τις περιπτώσεις που μπορούμε να συναντήσουμε, βλέπουμε τι σημαίνει να έχουμε επιθυμητή ποσότητα λίπους αλλά μειωμένη πρωτεΐνη, αντίστοιχα αρκετή πρωτεΐνη στο γάλα αλλά μειωμένο λίπος και στη χειρότερη περίπτωση φυσικά και τα δύο μειωμένα. Okay. Okay. So, what about the fat? The fat drops, the syndrome of fat drops. So, as we mentioned, it becomes from the rations, of course,
with high fermentable energy, with lack of degradable protein, and here again we can mention the interest of urea in order really to increase or to participate to the increase of the fat in the milk, and believe me, this is one of its function. Στο σημείο αυτό πάμε εξειδικευμένα στα λιπαρά και πώς μπορούμε να τα επηρεάσουμε όταν αυτά πέφτουν. Εδώ έχουμε αυτό το φαινόμενο όταν έχουμε παραπάνω ενέργεια και μάλιστα την εύκολα διασπάσιμη, την ευζύμωτη όπως την αναφέρει, και έλλειψη της αντίστοιχης ευζύμωτης πρωτεΐνης. Ένα καλό παράδειγμα είναι η χρήση ουρείας εδώ, ώστε να εκμεταλλευτεί αυτή την περίσσια της ευζύμωτης ενέργειας. So we can add the lack of buffers in the same time. Μπορεί να έχουμε έλλειψη buffers. But in the same time, there is other problems coming from the animals. So via, for example, the particle sorting, what we mentioned, for example, that animals try to eat leaves before and the fibers at the end, and here we can create a lack, a drop in fat syndromes in the herd. Είναι πώς μπορούμε να επηρεάσουμε με το σιτηρέσιο. Το αριστερό κομμάτι όμως είναι άλλοι λόγοι και κυρίως ο διαχωρισμός που αναφέραμε πριν, όταν δεν τρώνε αρκετές χονδροειδείς, όταν δεν υπάρχει καλή διανομή δηλαδή του TMR ή δεν έγινε και ομαλή μετάβαση στο σιτηρέσιο. Αυτοί είναι λόγοι για τους οποίους μπορεί να έχουμε πτώση των λιπαρών του γάλατος. In all these cases, we can have a drop in the digestibility of fiber, lack in acetic acids, and we can drop the fat in the milk. Στην ουσία έχουμε πρώτα πτώση της πεπτικότητας των κυταρινών, δεύτερο μείωση της ποσότητας του οξικού οξέως, της παραγωγής οξικού οξέως, και τρίτο φυσικά την πτώση των λιπαρών γάλακτος που αυτό βλέπουμε εμείς. One of the fundamentals we insist on is the preparation of the use of the animals. Ένα πολύ σημαντικό στοιχείο στη διαχείριση είναι η διαχείριση που θα κάνουμε κατά την περίοδο του τοκετού. 3 εβδομάδες πριν και 3 εβδομάδες μετά, το θεωρείται περιγεννητική περίοδο. So please take into consideration that the good preparations, there is a double profit, one for the use and the second for the small animals. Η καλή προετοιμασία έχει διπλό όφελος. Δεν είναι μονάχα το κέρδος της προβατίνας που θα έχεις καλύτερη γαλακτοπαραγωγή μετά και θα αποφύγεις προβλήματα τοξινεμίας, αλλά θα έχεις και το κέρδος μέσω του αρνιού. Δίνοντας καλύτερο πρωτόγαλο θα έχει περισσότερα αντισώματα, με μεγαλύτερη ζωτικότητα και καλύτερο βάρος. Okay? So, when we prepare, we produce better in milk, we begin better, and we produce a better lambs in the same time. Είναι το διπλό όφελος, καλύτερη προβατίνα, αλλά και καλύτερο αρνί. I want to give you some important products you can add around, or you have to think about around the farrowing. So we speak about a special minerals. There is this very special formulated minerals for this period. Κάποια ειδικά προϊόντα ή ειδικά μέτρα που μπορούμε να πάρουμε αυτή την περίοδο. Protected fat and monopropylene glycol. Εξειδικευμένος ισορροπιστής ανέφερε προηγουμένως. Η χρήση προπυλενικής γλυκόλης, bypass λίπους, προστατευμένου λίπους δηλαδή. Methionine, choline, betaine, which acts mainly on the glycemia and on the starter of milk production. Μεθιονίνες, χολίνες, προϊόντα τα οποία είναι υποτοπροστατευτικά. Some yeast, η χρήση, yeast and buffers after the farrowing. Η χρήση μαγιάς, αλλά και buffer μετά τη γέννηση. And of course, bypass protein. Και πολύ σημαντικό φυσικά, η χρήση bypass πρωτεΐνης, θα το έλεγα κατά την αρχή της γαλακτοπαραγωγής, αυξήνει και την γαλακτοπαραγωγή, αλλά και την περιεκτικότητα πρωτεΐνης στο γάλα. Okay. I want to go a little bit faster. When we formulate, please take into considerations that for each phase of production, there is a very specific recommendation to respect. Here, I want to speak about the dry sheep, the preparation for farrowing, the suckling period, the start of milk, the middle period, and the end period.
Λάβετε υπόψη, όταν καταρτίζετε σιτηρέσια, δεν προχωράμε με ένα σιτηρέσιο. Κάθε στάδιο έχει τις δικές του ανάγκες από θρεπτικά στοιχεία. Διαχωρίζεται σε ξηρά περίοδο, είναι η περίοδος όπου δεν παράγει το ζώο, προετοιμασία των τοκετών, είδαμε ειδικές διαφάνειες για το πώς θα το διαχειριστούμε, την περίοδο θυλασμού και τη γαλακτοπαραγωγή τη χωρίζει σε 3 στάδια, έναρξη, μέσο και τέλος γαλακτοπαραγωγής. Okay, and I want to finish about how to prepare the future dairy animals. Η συγκεκριμένη διαφάνεια τέλος θέλει να κλείσει με το πώς θα προετοιμάσουμε τα μελλοντικά ζώα τις προβατίνες για την παραγωγή, τα ζώα αντικατάστασης. So if you need really if you demand to your animals to begin really fast in the milk, you have to prepare them on the young on the first period of their age, from 0 until 6 months of age. Αν θέλουμε να προετοιμάσουμε σωστά, να έχουμε σωστές μητέρες στο μέλλον, θα πρέπει αυτό να γίνει από τη γέννηση, από τη μέρα 0, ως και τους πρώτους 6 μήνες, αλλά βλέπουμε εδώ μέχρι τις 15 μήνες του τοκετού πρέπει να ακολουθήσουμε συγκεκριμένα βήματα. And here we are speaking about the development of the young animals and the longevity. How much lactation we are doing with each animal. Και δεν μιλάμε μονάχα για την καλή ανάπτυξη, αλλά και για τη μακροζωία του ζώου, πόσες περιόδους θα μας παράξει. An example, okay, about the daily weight gain or the body weight with a specific age, 2, 4, 8 to 9 months, we can speak about 15 kilo minimum, 25, 36, and the first lambing around 55 to 56 kilo. Και εδώ σε αυτή την καμπύλη, σε αυτή την πορεία αύξησης βάρους, βλέπουμε πόσο είναι το επιθυμητό ημερήσιο, ποια είναι η επιθυμητή ημερήσια αύξηση βάρους, καθώς και σε κάποια στάδια κλειδιά, στους 2, στους 4, στους 9 μήνες, ποιο πρέπει να είναι το βάρος της μέλουσας προβατίνας και προσδιορίζει τον τοκετό στους 14 με 15 μήνες, όπου θα πρέπει να έχει ένα μίνιμουμ βάρους των 56 κιλών. These objectives are highly adapted to the Lacan. This is what we practice in the Lacan, but I mean French Lacan. Και αυτοί οι αριθμοί, σαν μια παρένθεση, σαν μια επεξήγηση, είναι βασισμένοι στην σωστή ανάπτυξη της φυλής Λακών. Okay? Της γαλλικής φυλής. We can speak a lot about the management, about recommendations, about the small points or it's a very small and effective points who can do really the difference in the herd. We can speak a lot of times. Okay? Μπορούμε να μιλήσουμε για πολύ και για πολλές ώρες για τη διατροφή. I want to speak about some product rapidly. Some product we are using in the Greek market via the feed, via ΒΙΟΖΩΚΑΤ feed formulations. One of them is the Energy Start, a product which is composed mainly on a monopropylene glycol with a carrier highly energetic product in order to manage the farrowing period, okay, before and after the farrowing. You can speak a little bit more, maybe, George, about για that. κάποια προϊόντα τα οποία η ΒΙΟΖΟΚΑΤ παρήγαγε με την βοήθεια και με την χρήση προσθετικών από την ήταν. Ένα από αυτό είναι το προϊόν Energy Start. Είναι για την περίοδο πριν και μετά τον τοκετό, για αυτές τις 3 εβδομάδες πριν και 3 εβδομάδες μετά. Είναι πλούσιο σε προπυλενική γλυκόλη και έχει και φυτικό προϊόν που αυξάνει τη φυσική ανοσία του ζώου σε αυτή τη δύσκολη, σε αυτή την κρίσιμη περίοδο. Okay. Another product we sell in Greece is the bioherbal protein. This product, it's mainly dedicated to increase the level of bypass protein from the total ration. Ένα άλλο προϊόν που χρησιμοποιούμε κατά κόρον, ίσως θα το έχετε δει εν πολλής στις ετικέτες σήμανσης των προϊόντων που παίρνετε, είναι το bioherbal plus protein. Εκμεταλλεύεται πολύ καλύτερα τις πρωτεΐνες του ολικού σιτηρεσίου. So with that, we have a better control of ammonia in the rumen, and via that, an increase in milk
and protein in the milk. Έχουμε καλύτερη ρύθμιση της αμμονίας στη μεγάλη κοιλία και μέσω αυτού έχουμε αύξηση της ποσότητας και της ποιότητας του γάλακτος. So the bioherbal protein, it's for protein, and we have the same, the cousin of this product called bioherbal energy. Το χαρακτηρίζει ως ξάδερφο του bioherbal protein, είναι το bioherbal plus energy. Okay, so bioherbal energy, it's mainly dedicated to increase the profit coming from the energy, the carbohydrate fractions, and to transform the carbohydrate to glucose, to lactose in the Είναι ένα προϊόν που η κύρια του δουλειά είναι η καλύτερη αξιοποίηση της ενέργειας του σιτηρεσίου. Okay, so the main objective is really to increase the digestibility of the carbohydrates, the fibers, and to increase milk production. Έχουμε καλύτερη αξιοποίηση των υδατανθράκων του σιτηρεσίου, συνεπώς αύξηση της παρεχόμενης ενέργειας, της εκμεταλλευόμενης ενέργειας. And I want to thank you very much for your attention. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας.